Παναθηναϊκός και κόντρα στον Apollo Ladies, μια αμυντική τακτική, αλλά κυρίως με μια ισορροπία στις γραμμές να μπορέσει να δημιουργήσει προϋπόθεση. Στο σχόλιο σου Νησίφορε για τον τρόπο που αγωνίζεται η Κλέτορα είναι όντως πολύ σωστή επισήμανση. Αγγλοσαξονικό ποδόσφαιρο, θυμίζει άλλες εποχές και έχει αρκετά χρόνια εγώ προσωπικά να πάρω. Επαναφέρει λάθος πάσα και έχει δυνατότητα να βγάλει αντεπίθεση η Πιούνικ. Φεύγει η πάσα εξαιρετική στην... Τελάζει παιχνίδι. Τελέστηκε προσπαθεί του Μαντσί, ωραίες τρίμπλες. Θα κερδίσουν τον χώρο του κέντρου που έχει χαθεί ολοκληρωτικά, θα λέγαμε Νησίφορε, ούτως ώστε να αρχίσουν να γίνονται και αυτές απειλητικές. Μέχρι στιγμής το πλάνο πολύ σωστά το έχεις τονίσει. Κερδίζουν τις Πιούνικ. Κάθετη πάσα, επικίνδυνη, θέλει προσοχή. Το γύρισμα με βάθος η διάρκεια, διότι γίνεται μια-δυο αναλλαγές της μπάλας, όμως μένουν μέχρι εκεί όταν χρειάζεται να γίνει τελική προσπάθεια. Προσπαθεί η Πιούνικ να πάει στην αντεπίθεση. Κατάφερε να σταθεί στα πόδια της. Το πλάγιο out είναι για την Apollo Ladies. Νομίζω να μπει στην διαδικασία να παρασυρθεί από τώρα ο Ανδρέας Μαθαίου και να προβεί σε κάποιες αλλαγές για να προστατεύσει κάποιες παιχτές.